ο παραδειγματικός συνταγματικός άξονας μπορείτε να τον εφαρμόσετε επί της ουσίας σε κάποιο βαθμό και με τις αντίστοιχες αλλαγές στο πώς ορίζεται τι, να τον εφαρμόσουμε και σε άλλα και σε επιμέρους ανάλυση, δηλαδή στη δομή των προτάσεων, στη δομή των λέξεων κτλ. Επομένως βλέπουμε ότι αυτό το μοντέλο μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σε άλλες περιπτώσεις. Όπως είπαμε, ότι οι σημασίες των λέξεων δεν βρίσκονται απλά στο κενό, ότι οι λέξεις δεν μπορούν να σημαίνουν το οτιδήποτε, εκτός εάν εμείς συσχετίσουμε λέξεις με σημασίες λέξεων και συσχετίσουμε λέξεις με άλλες λέξεις, οντότητες με άλλες οντότητες κτλ. Επομένως βλέπουμε ότι αν θελήσουμε να μιλήσουμε για σχέσεις ανάμεσα στις λέξεις και τις οντότητες, μπορούμε να βρούμε αυτούς τους τύπους σημασιολογικών σχέσεων. Ένας πολύ βασικός έχει να κάνει με την αντίθεση και στην αντίθεση μπορούμε να βρούμε τρεις βασικούς τύπους αντίθεσης, ότι συμπληρωματική σχέση, δύο αντίθετες λέξεις να έχουν μία συμπληρωματική σχέση, εάν σχηματίζουν μία είτε αυτό είτε το άλλο σχέση, όπως δηλαδή στην πρόταση η πόρτα είναι είτε ανοιχτή είτε κλειστή. Επομένως βλέπουμε ότι οι λέξεις ανοιχτό-κλειστό είναι συμπληρωματικές λέξεις, αντίθετες, με συμπληρωματικό όμως τρόπο. Οι φοιτητές είτε πέρασαν είτε κόπηκαν στην εξέταση. Περνάω, κόβομαι σε μία εξέταση, αντίθετες έννοιες, αντίθετες σημασίες, συμπληρωματικές μεταξύ τους. Ωραία. Επομένως η μία αποκλείει την άλλη. Συνήθως αυτά είναι είτε επίθετα, ανοιχτός κλειστός, είτε κάποια ρήγματα ανοίγω κλείνω. Περνάω, κόβομαι κτλ. Το δεύτερος τύπος αντίθεσης είναι αυτό που λέμε αντώνυμοι, τα αντώνυμα, όπου δείχνουν διαφορετικές αντίθετες τάσεις, αντίθετες σε μία κλίμακα. Και υπονοούν την ύπαρξη ενός εύρους τιμών σε αυτή την κλίμακα. Και αυτό μπορούμε να το δούμε, ας πούμε, με τον καιρό. Ο καιρός είναι κρύος, ο καιρός είναι ζεστός, ο καιρός όμως μπορεί να είναι πάρα πολύ ζεστός, μπορεί να είναι μέτριος, μπορεί να είναι απλά δροσερός. Καταλαβαίνετε τι λέω? Δεν είναι είτε αυτό, είτε ζεστός, είτε κρύος. Μπορεί να είναι παγωμένος, μπορεί να είναι καυτός. Επομένως έχουμε αρχή, τέλος, δύο άκρα και διαφορετικές έννοιες, διαφορετικές λέξεις που εκφράζουν διαφορετική βαθμίδα, που σίγουρα μπορούμε να βρούμε κάποια αντίθετες μεταξύ τους, ζεστός, κρύος, αλλά δεν υπάρχει κάποιο πολύ αυστηρό όριο ανάμεσα σε αυτές τις λέξεις. Αυτές οι λέξεις μπορεί να είναι επίθετα, μπορεί να είναι σε διάφορους βαθμούς συγκριτικό, ζεστότερος, πιο παγωμένος, ο πιο παγωμένος όλων των εποχών, ο πιο κρύος όλων των εποχών, και
που να δίδουν, ας πούμε, όχι τελικά σημεία σε αυτή την κλίμακα. Και νομίζω ότι σε αυτή την περίπτωση το παράδειγμα του καιρού, της θερμοκρασίας είναι αρκετά εύστοχο, γιατί το βλέπουμε, ας πούμε, ένα μεγάλο εύρος και βλέπουμε, ας πούμε, ότι ναι, είναι αντίθετα το δροσερός με το καυτός, αλλά δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι ή το ένα ή το άλλο, αλλά δεν είναι ακριβώς, υπάρχει ένα μεγαλύτερο εύρος και υπάρχει και μεγαλύτερη επιλογή στο τι όρους μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Και μετά έχουμε τα αντίθετα, τα converses, όταν το ένα περιγράφει το αντίθετο, το αντίστροφο του άλλου. Αυτό είναι εναλλακτικό και σε αυτό παίζει ρόλο επίσης το σημείο στο οποίο στεκόμαστε κι εμείς, είτε στο χώρο είτε στο χρόνο, δηλαδή από κάτω ή από πάνω, πριν, μετά. Επίσης, σχέση καθηγητής μαθητής, μητέρα κόρη. Επομένως είναι αντίστροφα, υπάρχουν εναλλακτικές, υπάρχουν διακρίσεις, αλλά παίζει πάρα πολύ ρόλο το πού βρισκόμαστε εμείς στο χώρο, στο χρόνο και στην κλίμακα αυτή. Επομένως, έχει να κάνει με τη σχέση ανάμεσα σε δύο οντότητες, η οποία μεταξύ τους έχουν ακριβώς την ίδια σχέση, αλλά εξαρτάται από το σημείο, ποιο είναι το σημείο αναφοράς μας, από το οποίο μιλάμε. Η Ελένη είναι εδώ, είναι εκεί. Είναι αντίστροφες έννοιες αυτές, δεν έχουν την ίδια σημασία, αλλά παίζει ρόλο με το πού εμείς βρισκόμαστε. Είμαι η μητέρα της Μάγιας. Η Μάγια είναι η κόρη δική μου. Επομένως το βλέπουμε έτσι. Ή αν καθόμαστε, ο πίνακας είναι ψηλά. Αν είμαστε όρθιοι, ο πίνακας είναι στο σωστό σημείο ή δεν είναι ψηλά. Ωραία. Καταλαβαίνουμε περίπου. Μετά έχουμε λέξεις οι οποίες μπορεί να μοιάζουν στη μορφή και έχουμε την ομονυμία, όπου έχουμε την ίδια μορφή, που μπορεί να συνδέεται με δύο ή περισσότερες σημασίες. Είχαμε πει τα παραδείγματα ελιά, κόρη, και δεν θυμάμαι ποιο άλλο παράδειγμα είχαμε φέρει, θυμάστε, ποντίκι. Και μετά έχουμε και το φαινόμενο της, λοιπόν, μπερδεύτηκα. Η ομονυμία έχει να κάνει όμως με ίδια μορφή, διαφορετικές σημασίες, οι οποίες όμως σημασίες δεν σχετίζονται μεταξύ τους. Δηλαδή, το ποντίκι σχηματίζει δύο διαφορετικές σημασίες, που δεν σχετίζονται, δεν έχουν καμία σχέση μεταξύ τους. Η περίπτωση όμως της πολυσημείας έχει μία λέξη η οποία επίσης έχει διαφορετικές σημασίες, αλλά είναι σχετικές μεταξύ τους. Επομένως, η περίπτωση της ελιάς, είτε είναι το φρούτο, είτε είναι το δέντρο, είτε είναι το φρούτο και το δέντρο, σχετίζονται μεταξύ τους. Τα νοήματα αυτά σχετίζονται, επομένως είναι πολυσημεία. Άλλο μπορώ να πω.
Και μετά έχουμε, όταν έχουμε διαφορετικές μορφές, αλλά έχουμε την ίδια σημασία, και αυτό λέξεις οι οποίες μπορεί να είναι διαφορετικές, αλλά υπό συγκεκριμένες συνθήκες να μπορούν να συνδυαστούν, να χρησιμοποιηθούν είτε η μία είτε η άλλη, έχοντας αντίστοιχη σημασία. Μπορεί να το πούμε ψηλός, μεγάλος, ή μπορεί να πούμε λευκό, άσπρο, ή γαλάζιο σιέλ, ή φαρδί επίσης μεγάλο. Λέξεις οι οποίες όμως, και εκεί μπορούμε να βρούμε συνώνυμα τα οποία είναι απόλυτα συνώνυμα, όπως το λευκό και το άσπρο, δηλαδή λέξεις οι οποίες έχουν ακριβώς την ίδια σημασία, και μετά σχετικά συνώνυμα, λέξεις οι οποίες υπό συνθήκες μπορεί να έχουν παρόμοια σημασία, δηλαδή φαρδής και μεγάλος είναι κάτι το οποίο έχει μεγάλη έκταση ή μεγάλο όγκο, αλλά αλλά δεν σημαίνει ότι παντού, σε όλα τα περιβάλλοντα, σε όλες τις προτάσεις, να σημαίνουν ακριβώς το ίδιο πράγμα και να μπορούν να χρησιμοποιηθούν εναλλακτικά σε όλες τις προτάσεις. Και τέλος έχουμε τις ιεραρχικές σχέσεις, σχέση υπονυμίας ή υπερνημίας. Κάτι είναι, ας πούμε, έχουμε μία κατηγορία τα οποία είναι τα μουσικά όργανα. Κάτω από αυτή την κατηγορία θα βρούμε τα όργανα τα έγχορδα που έχουν χορδές, και μετά κάτω από αυτή την κατηγορία θα βρούμε το βιολί, την κιθάρα, τη βιόλα κτλ. Επομένως το βιολί είναι υπόνυμο των εγχόρδων και τα έγχορδα είναι υπόνυμα των μουσικών οργάνων, και αντίστοιχα η κατηγορία μουσικά όργανα είναι υπερώνυμη των υπολείπων κατηγοριών. Και μετά μέρονυμία είναι η σχέση ανάμεσα σε μέρος και όλο. Αυτό μπορεί να είναι, το πόδι είναι μέρος του σώματος, το πανί είναι μέρος του καραβιού κτλ. Ωραία. Και να συνεχίσω. Συνεχίζω με τα... Πώς θα πάμε μέχρι τώρα? Έχουμε μπερδευτεί αρκετά ή μπορούμε έτσι να παρακολουθήσουμε? Δεν παίρνω καμία απάντηση. Η Κάριν πήγε κάτι να πει. Παρακολουθώ. Πρέπει να κάνω αρκετό διάβασμα, νομίζω. Θέλει διάβασμα. Για να τα καταλάβω. Αλλά εντάξει, κάτι... Παρακολουθώ και κάτι καταλαβαίνω. Ναι, θέλει λίγο διάβασμα, και πλέον το βλέπετε, ενώ στην αρχή μπορούσαμε λίγο πιο εύκολα με τη μορφολογία και ίσως και τη σύνταξη, μπορούσαμε λίγο πιο εύκολα να εξηγήσουμε κάποια πράγματα. Τώρα σιγά σιγά, καθώς η έννοια μπαίνει, η σημασία μπαίνει μέσα στο παιχνίδι, γίνεται αρκετά περίπλοκο, και έχουμε πολλές διεργασίες οι οποίες γίνονται προκειμένου να μπορέσουμε να μιλήσουμε γι' αυτό. Και είναι πολλές επίσης έννοιες και πολλές ιδέες και θεωρίες και από άλλα πεδία που έχουν να κάνουν με τη γνωσιακή επιστήμη, cognitive sciences, και σημειωτική, όπως είδατε, και ψυχολογία, και πάρα πολλά πράγματα τα οποία εμπλέκονται και κάνουν τα πράγματα πιο δύσκολα από πλευράς κατανόησης, αλλά ταυτόχρονα αντιλαμβανόμαστε, φτάνοντας ας πούμε σε κάποιο σημείο, λέμε μα ναι, έτσι, τώρα βγαίνει νόημα.
να σκεφτόμαστε με τον τρόπο που σκεφτόμαστε. Μερομνημία είναι η σχέση ανάμεσα στο μέρος μιας οντότητας και το όλο. Δηλαδή, σκεπτόμενοι το ανθρώπινο σώμα ως όλον, whole, the whole thing, parts and whole. Το ανθρώπινο σώμα αποτελείται από διάφορα μέρη. Αυτό είναι ένα πόδι. Το πόδι είναι, και δείχνω το χέρι μου, έτσι. Δείχνω το χέρι μου και λέω το πόδι είναι. Το πόδι είναι μέρος του ανθρώπινου σώματος. Η οθόνη είναι μέρος του υπολογιστή. Το πληκτρολόγιο είναι μέρος του υπολογιστή. Είναι αυτή η σχέση ιεραρχική που δείχνει ότι κάτι ανήκει, είναι μέρος ενός μεγαλύτερης οντότητας, μεγαλύτερο αντικείμενο. Και μετά πάμε να βάλουμε άλλη μια έννοια στην κουβέντα, αυτή του λεξικού πεδίου, lexical field. Λεξικό πεδίο μπορούμε να πούμε ότι χαρακτηρίζεται ως ένα μέρος, ένα κομμάτι της πραγματικότητας, το οποίο συμβολίζεται με ένα σύνολο σχετικών λέξεων. Οι λέξεις, επομένως οι λέξεις σε ένα σημασιολογικό πεδίο μοιράζονται συνήθως μια κοινή ιδιότητα, μια κοινή σημασιολογική ιδιότητα. Πολύ συχνά αυτά τα πεδία μπορεί να ορίζονται ανάλογα με το αντικείμενο, με το θέμα ή ανάλογα με τις ασθένειες ή με τα χρώματα ή με τις στροφές ή με κάτι άλλο. Και επί της ουσίας στον όρο τον οποίο αναφέρεται ο όρος λεξικό πεδίο έχει να κάνει με το λεξιλόγιο που είναι σχετικό με αυτό το θέμα το οποίο έχει αυτό το πεδίο. Δηλαδή, έστω ότι έχουμε το λεξικό πεδίο καιρός, τότε λέξεις όπως βροχή, αέρας, σύννεφο, μίχλη, ομπρέλα, αστραπή κτλ. Μπορούν να κατηγοριοποιηθούν, να ομαδοποιηθούν σε αυτό στο λεξικό πεδίο του καιρού. Ωραία. Επομένως, χρώματα, επίπλωση σαλονιού, τελείως τυχαία παραδείγματα, τα ζώα της φάρμας, τα γεύματα. Και αυτό είναι μια έτσι ερώτηση που μπορείτε να τη σκεφτείτε και να δείτε αν σε όλες τις γλώσσες υπάρχει μια έτσι παρόμοια κατάσταση για τα ίδια πεδία. Ναι, σε κάποιο βαθμό, όχι όπως θα δείτε σε κάποιον άλλον. Δηλαδή σκεφτείτε τις γλώσσες που μιλάτε, τις γλώσσες που έχετε κάποιο λεξιλόγιο για να σκεφτείτε, να δημιουργήσετε να μπορείτε να κατηγοριοποιήσετε αυτά που γνωρίζετε σε διάφορα λεξικά πεδία. Επομένως, δείτε αν είναι μόνο η γλώσσα η οποία εμπλέκεται σε αυτή και το λεξιλόγιο που εμπλέκεται σε αυτή τη διαδικασία ή αν κι άλλοι τομείς όπως γνωσιακοί παράγοντες ή παράγοντες που έχουν να κάνουν με το πολιτισμικό υπόβαθρο ή κάτι άλλο εμπλέκονται σε μια τέτοια διαδικασία. Και τώρα θα μπούμε, είπαμε
για τη σημασία των λέξεων, αλλά πώς οι λέξεις αποκτούν σημασία και πώς ταυτίζονται ή πώς ζευγαρώνουν με κάτι και ποιο είναι αυτό το κάτι. Δεν θα μείνω πάρα πολύ σε αυτό, μπορείτε να διαβάσετε, αλλά κυρίως δεν θα μείνω στην διάκριση δηλωτική, αναφορική, γνωστική, αναπαραστατική, γιατί θα ασχοληθούμε πολύ περισσότερο με τη δηλωτική προσέγγιση στη σημασία των λέξεων. Αλλά αυτή έτσι όχι η έμεση σχέση ανάμεσα μπορούμε να πούμε ότι σε όλες τις προσεγγίσεις υπάρχει μια έμεση σχέση ανάμεσα στη λέξη και το αντικείμενο στον κόσμο. Εμείς θα ασχοληθούμε κυρίως με τη δηλωτική denotational theory, που έχει να κάνει με τη σημασία μιας λέξης και το πώς με τον τρόπο με το τι αναφέρεται σε αυτή τη λέξη. Ότι ο Γιώργος σημαίνει Γιώργος, ο σκύλος σημαίνει σκύλος, γιατί θα μιλήσουμε για σύνολα και θα μιλήσουμε για ιδιότητες. Επομένως, απλά έχω αυτούς τους όρους για εσάς, για να τους δείτε, παρά για εμάς να τους συζητήσουμε. Θα ασχοληθούμε κυρίως με τις δηλωτικές προσεγγίσεις. Αυτές οι προσεγγίσεις δίνουν έμφαση στη σχέση, στη σύζευξη που υπάρχει ανάμεσα στα σημεία και στα αντικείμενα που υπάρχουν ή θα μπορούσαν να υπάρχουν στον αληθινό κόσμο. Και δημιουργούν την εντύπωση ότι, καταλήγουν μάλλον στο συμπέρασμα ότι το νόημα της γλώσσας προέρχεται από το γεγονός ότι η γλώσσα μας επιτρέπει, μας δίνει τη δυνατότητα να κάνουμε δηλώσεις για τον κόσμο. Και η σημασία της λέξης είναι ένας συνδυασμός, προέρχεται από ένα συνδυασμό λέξεων με πράγματα. Η λέξη με οντότητα, η λέξη με ιδιότητα, ή με ποιότητα, ή με κατάσταση, ή με γεγονότα στον πραγματικό κόσμο. Και στη συνέχεια η σημασία της πρότασης περιγράφει αυτό που γράφω, τις συνθήκες τις οποίες πρέπει να ανταποκρίνεται μια πρόταση για να είναι αληθής. Να μας λέει δηλαδή κάτι το οποίο στηρίζεται στην πραγματικότητα στον κόσμο ή στηρίζεται για τον τρόπο, ή μας λέει κάτι για τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί αυτός ο κόσμος. Επομένως θα αρχίσουμε να μιλάμε σιγά σιγά για αυτές τις προσεγγίσεις που συχνά το νόημα μιας πρότασης πρέπει να χαρακτηριστεί ως με όρους όπως αληθής, ψευδής κτλ. Χωρίσουμε. Και σιγά σιγά μπαίνουμε στο πιο ουσιαστικό μέρος που έχει να κάνει με το πώς προσεγγίζουμε, πώς εξηγούμε μία σημασία και το πώς χρησιμοποιούμε τα περιγραφικά μέσα της λογικής, που είναι τα σύνολα, και μετά τη μεταγλώσσα επί της ουσίας της λογικής, θα σας δείξω και στη συνέχεια, για να εκφράσουμε, για να βρούμε, για να συνδέσουμε μία πρόταση με τη σημασία της. Και στο οποίο έχουμε δύο προτάσεις, οι γάτες είναι σαρκοβόρες και ο σκύλος είναι καφετής. Για να δούμε τι, και σκεφτείτε τα σύνολα, όπου τα σύνολα είναι, αποτελούνται από μέλη
τα οποία έχουν είτε ίδιες παρόμοιες ιδιότητες, είτε αποτελούν παρόμοια γεγονότα, είτε αποτελούν είτε είναι παρόμοιες οντότητες. Επομένως, σύνολο είναι έχει μέλη, οντότητες, γεγονότα, αλλά όλα τα οποία έχουν κάποια παρόμοια, κάτι που να τα συνδέει. Επομένως, έχουμε ένα σύνολο που βλέπουμε ότι είναι οι γάτες. Στον πρώτο κύκλο βλέπουμε ότι είναι μέσα σε αυτό το σύνολο έχουμε μόνο γάτες και μετά έχουμε ένα άλλο σύνολο το οποίο είναι μόνο σαρκοβόρα ζώα και βλέπουμε ότι αυτά τα σύνολα τι θέλουμε. Η πρότασή μας λέει ότι έχουμε μία γάτα και έχουμε η γάτα είναι σαρκοβόρο. Επομένως, η γάτα που βρίσκεται στο ένα σύνολο πρέπει να έχει την ιδιότητα που βρίσκεται σε ένα άλλο σύνολο. Και έτσι βλέπουμε πώς αυτά τα σύνολα τέμνονται και στην τομή μέσα θα έχουμε, γιατί μπορεί να έχουμε γάτες οι οποίες να μην είναι σαρκοβόρες ή ζώα που να είναι σαρκοβόρα αλλά να μην είναι γάτες. Αρχίζουν λίγο και ξεκαθαρίζουν τα πράγματα. Ή αρχίζουν και μπλέκουν περισσότερο. Με παρακολουθείτε ή έχετε χαθεί? Αλέξανδρε. Παρακολουθώ. Τόμας, όλα καλά? Ωραία, καλέ. Εντάξει ή περίπου? Εντάξει. Λέοναρντ. Ναι, εντάξει. Ήταν λίγο, ακούστηκε λίγο έτσι και έτσι. Μετά έχουμε, φανταστείτε ένα άλλο σύνολο, το οποίο περιέχει μέσα σκύλους και ένα άλλο σύνολο που περιέχει ζώα, τα οποία είναι καφέ. Εμείς έχουμε την πρόταση, ο σκύλος είναι καφετής. Άρα θέλουμε αυτά τα ζώα, θέλουμε τις οντότητες που βρίσκονται στην τομή, στο μέρος δηλαδή που συνδέονται τα δύο σύνολα. Επομένως, τι έχουμε μέσα στην τομή? Μέσα στην τομή έχουμε και σκύλους και καφέ, δηλαδή σκύλους που είναι καφέ. Στο μέρος που δεν τέμνεται έχουμε απλά σκύλους που δεν είναι καφέ και στο άλλο σύνολο που δεν τέμνεται έχουμε άλλα ζώα τα οποία είναι καφέ. Καταλάβαμε? Και αυτός είναι ένας τρόπος αναπαράστασης αρκετά που μπορεί να μας βοηθήσει κάποιες φορές να βγάλουμε να αναπαραστήσουμε την πληροφορία και να αναπαραστήσουμε τη σημασία μιας πρότασης. Επομένως, τι είναι το σύνολο? Είναι όλες οι οντότητες που μπορούμε να κατηγοριοποιήσουμε ως, εδώ έχω το παράδειγμα γάτα, και πληρούν όλα τα κριτήρια που έχουμε θέσει για κάτι, ώστε να είναι, για να είναι qualify σαν γάτα. Αντίστοιχα και στο σύνολο, το σύνολο σαρκοβόρα. Αντίστοιχα το σύνολο καφέ και το σύνολο οντοτήτων που είναι καφέ και το σύνολο οντοτήτων που είναι σκύλοι. Όλες οι οντότητες που μπορούμε να κατηγοριοποιήσουμε ως χ, όπου χ βάλτε σκύλος, βάλτε καφέ ζώο, βάλτε τέτοιο, σαρκοβόρο, και πληρούν τα όποια κριτήρια έχουμε θέσει για κάτι, ώστε να έχει τα προσόντα του χ. Γάτα, σκύλο, σαρκοβόρο, καφέ. Μετά όμως έχουμε κάποιες περιπτώσεις
περιπτώσεις που δηλαδή ενώ θέλουμε να πούμε ότι μπορούμε να αναγνωρίσουμε στα σύνολα, ένα σύνολο οντοτήτων στον κόσμο, υπάρχουν όμως και σύνολα οντοτήτων τα οποία δεν υπάρχουν στον κόσμο, δηλαδή δεν μπορούμε να τα συνδέσουμε με κάτι, με ένα σύνολο που υπάρχει στην πραγματικότητα. Ας πούμε, οι μονόκεροι έχουν κέρατα. Δεν μπορούμε να βρούμε ένα σύνολο μονόκερων στον κόσμο. Τα ντόντο έχουν εξαλειφθεί. Δεν μπορούμε να τα βρούμε. Δεν μπορούμε να βρούμε αυτά τα σύνολα. Παρ' όλα αυτά όμως, δεν γίνεται να πούμε ότι αυτές οι προτάσεις δεν έχουν και καθόλου νόημα. Γιατί ξέρουμε ότι πρώτον, στην περίπτωση των γιατί υπάρχει κάποια γενική έννοια, ένα concept με μια πιο αφηρημένη έννοια στο μυαλό μας για αυτή την οντότητα, για τους μονόκερους ή για τα ντόντο κτλ. Και υπάρχει κάποια γνώση ιστορική, ας πούμε, συγκεκριμένη, ότι ναι, αυτά ήταν κάποια ζώα τα οποία υπήρξαν στην προϊστορία, ας πούμε. Ή ότι η μονόκερη είναι ένα μυθικό ζώο το οποίο έχει αυτό και αυτό, αυτή την ιδιότητα. Το ότι δεν υπάρχει στον κόσμο, στην πραγματικότητα, είναι ένα άλλο θέμα. Αλλά η πρόταση τα ντόντο έχουν εξαλειφθεί ή η πρόταση μονόκεροι έχουν κέρατα έχουν σημασία. Και ίσως μπορούμε να τις θεωρήσουμε και είναι αληθείς. Μετά, αν προχωρήσουμε με τη λεξική σημασία, βάζω αυτές τις δύο πλευρές, που είναι η έκταση και η ένταση, και έχει να κάνει η έκταση έχει να κάνει με το σύνολο των αντικειμένων ή των ενιών που καλύπτει ένας όρος. Δηλαδή, ο όρος σκύλος περιλαμβάνει όλα τα σκυλιά στον κόσμο. Ενώ και έχει να κάνει κυρίως με την κυριολεκτική, με την αντικειμενική σημασία ενός όρου. Μετά το intention, η ένταση, έχει να κάνει με τα χαρακτηριστικά που ορίζουν την έννοια ενός όρου. Δηλαδή, ας πούμε, αν πάρουμε τον όρο τρίγωνο, η εντατική του σημασία είναι ένα σχήμα με 3 πλευρές και 3 γωνίες. Στην περίπτωση μονόκερος συγκεκριμένα, βλέπουμε ότι δεν υπάρχει η έκταση, δεν υπάρχει η αντικειμενική σημασία, δεν υπάρχει ένα σύνολο μονόκερων στον κόσμο, αλλά υπάρχει όμως η εντατική σημασία με την έννοια ότι ξέρουμε ποια είναι τα χαρακτηριστικά του, ότι έχει ένα μονοκέρατο, ότι είναι άσπρο ή κάτι άλλο κτλ. Με βάση αυτό που έχουμε, με τα κριτήρια που έχουμε θέσει. Και εδώ μπαίνει και ένας άλλος όρος που είναι το connotation, η συνδήλωση, όπου έχει να κάνει με τις πρόσθετες σημασίες. Πρόσθετες σημασίες οι οποίες δεν έχουν να κάνουν με αντικειμενική σημασία, έχουν να κάνουν με συναισθηματικούς παράγοντες, πολιτισμικούς παράγοντες που συνοδεύουν έναν όρο. Επομένως, η λέξη σπίτι, για παράδειγμα, η αντικειμενική της σημασία είναι το οικοδόμημα, το κτίριο. Ενώ, ας πούμε, για κάποιον η λέξη σπίτι έχει τη συνδήλωση της εστασιάς, της οικογένειας, των μελών της υπόλοιπης οικογένειας, των παιδιών, των γονιών κτλ. Για να δούμε λίγο ένα παράδειγμα. Αν σκεφτούμε με τους όρους έκταση και ένταση,
Στο λιοντάρι βλέπουμε ότι, στη λέξη λιοντάρι βλέπουμε ότι έχουμε ένα σύνολο, η έκταση είναι ένα σύνολο λιονταριών στον κόσμο και η ένταση είναι οι ιδιότητες, οι ιδιότητες, ας πούμε, να έχει μουσταρδί τρίχωμα ή καφέ τρίχωμα, να βρίσκεται στην Αφρική, σε κάποιες άλλες συγκεκριμένες χώρες όπου εκεί ζουν, να έχει συγκεκριμένη χέτη, το αρσενικό, ή να είναι το συγκεκριμένο τέτοιο το θηλυκό, να είναι σαρκοβόρο, να είναι δυνατό, να έχει ποφτερά δόντια και ξέρω ό,τι άλλα κριτήρια, ό,τι άλλες ιδιότητες έχουμε θέσει, ώστε αυτή η οντότητα που ικανοποιεί αυτές τις ιδιότητες να μπορεί να κατηγοριοποιηθεί ως λιοντάρι. Στην περίπτωση του μονόκερου είπαμε έκταση δεν υπάρχει ένα σύνολο μονόκερων στον κόσμο, αλλά υπάρχει ένταση. Μπορούμε να υποστηρίξουμε ότι υπάρχει ένταση, καθώς υπάρχουν συγκεκριμένες ιδιότητες ή συγκεκριμένα χαρακτηριστικά, τα οποία μια οντότητα που τα συγκεντρώνει μπορεί να κατηγοριοποιηθεί ως μονόκερος. Ένα άλλο στοιχείο, κάποιες φορές δύο ή περισσότερες λέξεις μπορεί να έχουν ακριβώς το ίδιο σημείο αναφοράς. Ας πούμε, δείτε και το ίδιο σύνολο, την ίδια οντότητα να μπορεί να αναγνωριστεί με διαφορετικούς τρόπους. Επομένως, βρίσκω ένα παράδειγμα του Διονύσιου Σολομού και μπορούμε να πούμε ο Σολομός, ο Διονύσιος, ο ποιητής του ύμνου στην Ελευθερία, ο ποιητής στη γυναίκα της Ζάκυνθος. Έχω κάποιον που έχει ξεφύγει αυτό. Ο γιος του Κόντε, ο ετεροθαλής αδερφός του Ρομπέρτο. Βρήκα όντως τα ονόματα. Κόντε Ιωάννη Σολομού και Ρομπέρτο ήταν ο ετεροθαλής του αδερφός. Ο αγαπημένος του ποιητής μπορεί να είναι ο Σολομός, ο αγαπημένος ποιητής, ο εθνικός μας ποιητής, ο εκπρόσωπος της επιμελησιακής σχολής κτλ. Επομένως βλέπουμε ότι ίδιο σημείο αναφοράς, διαφορετικές λέξεις που το χαρακτηρίζουν. Προχωράμε στη σημασία των προτάσεων. Στις απλούστερες περιπτώσεις, όπως είπαμε, λειτουργεί εδώ πέρα η αρχή της συνθετικότητας. Το είδαμε και στην μορφολογία και στη σύνταξη ότι η σημασία των λέξεων, το σύνολο της σημασίας των λέξεων χτίζει τη σημασία της πρότασης. Επομένως, αν γνωρίζουμε τι σημαίνουν οι λέξεις γάτα και νιαουρίζω, μπορούμε να δούμε, μπορούμε να καταλάβουμε, μπορούμε να υπολογίσουμε τι σημαίνει η πρόταση αυτή η γάτα νιαουρίζει. Τώρα πώς η σημασία του όλου παράγεται από τις σημασίες των επιμέρους συστατικών. Παίζει πολύ σημαντικό ρόλο και η σύνταξη, καθώς στη σύνταξη η σύνταξη μας ορίζει πώς συνδέονται μεταξύ τους οι προτάσεις και το πώς ποιος όρος είναι. Θυμάστε λίγο αυτό που λέγαμε για κεφαλή και συμπληρώματα, κεφαλές συμπληρώματα σε μία πρόταση, και σίγουρα και η γνώση του ομιλητή παίζει εξίσου σημαντικό ρόλο. Καθώς για να γνωρίζουμε μια πρόταση, τη σημασία μιας πρότασης, θα πρέπει να κατανοούμε ταυτόχρονα και τις συνθήκες, καθώς η σημασία του όλου εξαρτάται από τη σημασία των μερών, αλλά και από τον τρόπο που έχουν συνδυαστεί, αλλά και από τη γνώση του γενικότερου πλαισίου. Και τις συνθήκες που βοηθάνε, που οδηγούν σε μία πρόταση
για να θεωρηθεί ως αληθής. Επίσης θα πρέπει να κατανοούμε, να υπάρχει κατανόηση των σχέσεων που υπάρχουν ανάμεσα στην πρόταση και σε άλλες προτάσεις, για να μπορούμε να έχουμε γνώση και αντίληψη του ευρύτερου πλαισίου και της ευρύτερης σημασίας. Δηλαδή, όταν κατανοούμε ότι οι γάτες είναι σαρκοβόρες, θα πρέπει προφανώς να κατανοούμε και το τι σημαίνει σαρκοβόρες, δηλαδή και ότι οι γάτες τρώνε κρέας. Και μετά κάποια και κάποια άλλα βασικά στοιχεία. Χρησιμοποιούμε εδώ πέρα και όρους, θα χρησιμοποιήσουμε και στη συνέχεια όρους της λογικής, για να μπορέσουμε να συσχετίσουμε. Μπορούμε να συσχετίσουμε έναν αριθμό συνόλων και μπορούμε να το κάνουμε αυτό με διαφορετικούς τρόπους, όπως είπαμε. Πριν μιλήσαμε ότι οι γάτες, ότι είπαμε ότι οι γάτες είναι σαρκοβόρες και είδαμε πως το σύνολο των γατών και το σύνολο των σαρκοβόρων τέμνεται. Υπάρχει όμως και μια άλλη δήλωση που θα μπορούσαμε να πούμε ότι όλες οι γάτες είναι σαρκοβόρες. Σε αυτή την περίπτωση τότε το σύνολο των γατών, το σύνολο α, θα πρέπει να είναι ολόκληρο μέσα σε ένα σύνολο β, όπου θα είναι το σύνολο των σαρκοβόρων. Άρα όλες οι οντότητες που είναι μέλη του συνόλου α θα πρέπει να είναι υποχρεωτικά και μέλη του συνόλου β. Μιλήσαμε για την τομή, όπου περιέχει οντότητες που είναι μέλη και του συνόλου α και του συνόλου β, και το υπόλοιπο είναι είτε μέλη μόνο του α είτε μόνο του β, που είπαμε ότι είναι ή μόνο γάτες που δεν είναι σαρκοβόρες ή μόνο σαρκοβόρα ζώα που δεν είναι γάτες. Αυτή η τομή μπορεί να είναι και κενή, να μην υπάρχει κάποιο μέλος του συνόλου, των δύο συνόλων που να ταυτίζονται. Και μετά μπορεί να υπάρχουν και σύνολα τα οποία δεν έχουν καμία σχέση μεταξύ τους και δεν τέμνονται. Το σύνολο των γατών με το σύνολο των σκύλων. Ενώ μπορούμε να πούμε ότι και τα δύο είναι μέρη του συνόλου των ζώων, μεταξύ τους δεν έχουν καμία σχέση. Εκτός μετά αν πούμε, όχι, δεν έχουν σχέση. Επομένως δεν τέμνονται κάπου. Ωραία. Επομένως αυτό είναι το πρώτο. Αυτό είναι όλες οι γάτες είναι σαρκοβόρες. Αυτό είναι κάποιες γάτες είναι σαρκοβόρες. Και αυτό είναι οι γάτες και οι σκύλοι που δεν έχουν σχέση μεταξύ τους. Ή μπορούμε να πούμε καμία γάτα δεν είναι σαρκοβόρα. Επομένως να έχουμε πάλι το σύνολο των γατών και το σύνολο των σαρκοβόρων και απλά επειδή καμία γάτα δεν είναι σαρκοβόρα, πράγμα το οποίο εντάξει μπορούμε να πούμε ότι όλες οι γάτες είναι σαρκοβόρες επιστημονικά, αλλά έστω για χάρη παραδείγματος να πούμε αυτό, ότι καμία γάτα δεν είναι σαρκοβόρα, άρα αυτά τα δύο σύνολα δεν τέμνονται. Σε αυτό το παράδειγμα, αν θέλουμε να προχωρήσουμε, αλλά να σας πω, νομίζω ότι θα σταματήσω εδώ. Θα δείτε και άλλα παραδείγματα για τα σύνολα, για το πώς τέμνονται και τι μπορούμε να πούμε. Κάτι άλλο που έχει ενδιαφέρον έχει να κάνει με το τι εννοούμε όταν λέμε μερικές γάτες. Όλες οι γάτες, 5 γάτες, δηλαδή όταν χρησιμοποιούμε ποσοτικούς χαρακτηρισμούς, και μετά θα δείτε πώς μπορούμε, γιατί όλη αυτή η κατηγοριοποίηση σε σύνολα μας είναι χρήσιμη και θα προχωρήσουμε θα προχωρήσετε με τις σχέσεις αλήθειας, προϋποθέσεις και προβλήματα προϋποθέσεων στη συνέχεια. Θα σταματήσω όμως εδώ,
γιατί πρώτον είναι ακριβώς και δεύτερον είχα σκοπό να σας ρωτήσω εάν θέλετε, αν έχετε κάποια ιδέα για την εργασία σας που να θέλετε να τη συζητήσετε μαζί μου. Μπορώ να κάτσω λίγα λεπτά. Νομίζω ότι θα κάτσω λίγο με τον Κάλε σίγουρα, που μου είχε στείλει μια ιδέα. Δεν ξέρω αν θέλει κάποιος άλλος από εσάς. Så έγραψα κιόλας. Δεν βλέπω κάτι, δεν μου έχει έρθει κάτι. Εδώ και 2 εβδομάδες. Μου είχες, που ήθελες να ασχοληθείς κάτι με ιστορική γλωσσολογία. Ωραία. Έχεις κάτι πιο συγκεκριμένο στο μυαλό σου? Ναι. Δεν μπορώ να το δω. Ναι. Οπότε στείλ' το μου αυτό Ναι. και το συζητάμε. Ο Κάλε μου είπες ότι ήθελες να κάνεις κάτι που να έχει να κάνει με τον ιοτακισμό. Αυτό φαινόμενο κυρίως στα αρχαία ελληνικά είναι, δηλαδή με το πώς ας πούμε άλλαξε... Γιατί γελάς? Αυτό το φαινόμενο δεν έχει ολοκληρωθεί πλέον φωνητικά, δεν υπάρχει καμία διαφοροποίηση. Τι θες να δεις, απλά να το περιγράψεις? Δεν καταλαβαίνω τι εννοείς. Επίσης μου έγραψες να αναλύσεις κάποια ομόφωνα... προφανώς ήταν 2 θέματα διαφορετικά. Το ένα είχε να κάνει με τον ιοτακισμό και το άλλο ήταν με τα ομόφωνα σε τραγούδια. Δεν καταλαβαίνω. Θες να μου γράψεις ένα email με περισσότερες λεπτομέρειες? Ναι ή όχι? Ναι. Παιδιά, με νοήματα δεν βγάζω άκρη. Λοιπόν, έχετε σκεφτεί κάτι άλλο, Κάριν? Εγώ έχω μερικές ιδέες, αλλά δεν είναι τόσο συγκεκριμένες ακόμα και θα ήθελα να σκεφτώ λίγο και ίσως αν μπορώ να σου στείλω ένα email και να μπορούσα, γιατί θέλω κάποια βοήθεια νομίζω ίσως για να γίνω πιο συγκεκριμένη και κάποιες οδηγίες για να γίνει ένα θέμα που μπορώ να το εξετάσω και να το αναλύσω. Είμαι λίγο, με ενδιαφέρει αυτό και πρέπει να το πακετάρω λίγο. Στείλε μου ένα email, όπως σε όλους, στείλτε μου κάποιες ιδέες σας, στείλτε μου ίσως λίγο πιο περιγραφικά επίσης, γιατί απλά έτσι μόνο να μου λέτε ένα θέμα λίγο δεν με βοηθάει. Στείλτε μου λίγο πιο αναλυτικά τι έχετε στο μυαλό σας και τι θα θέλετε να προσεγγίσετε και πώς, δηλαδή τι σας ενδιαφέρει, για ποιο λόγο θέλετε να το κάνετε αυτό, τι να μάθετε από αυτό και μπορώ να σας απαντήσω μετά σε email. Επίσης, έχετε στο μυαλό σας ότι πριν την παρουσίαση, όχι στο επόμενο μάθημα, στο μεθεπόμενο, θα ασχοληθούμε μόνο με αυτό. Δηλαδή θα κάνουμε ένα workshop, σας το είχα πει και την προηγούμενη φορά, όπου θα μιλήσω με τον καθένα σας για να δούμε πού βρίσκεστε, τι
τι θέμα έχετε, έχετε προχωρήσει λιγότερο, περισσότερο, πώς μπορείτε να προχωρήσετε, ούτως ώστε να ετοιμαστείτε μέχρι για την παρουσίαση και την εργασία σας. Επομένως, γνώμη μου είναι ότι καλό θα ήταν ο καθένας σας να μου στείλει λίγο περισσότερα το θέμα που τον ενδιαφέρει και με λίγο περισσότερα λόγια, δηλαδή όχι μία γραμμή θέλω να κάνω αυτό, γιατί αυτό μπορεί να ερμηνευτεί με πάρα πολλούς τρόπους ή να μην μπορώ να καταλάβω τι θέλετε να κάνετε. Στείλτε μου μια πολύ μικρή περιγραφή σε πρώτη φάση. Οποιαδήποτε γλώσσα, σε οποιαδήποτε γλώσσα. Θα σας ετοιμάσω Δεν σήμερα. είναι σχολείο. Πώς? Δεν είναι σχολείο. Όχι, δεν είναι πολύ, είναι περίπου 4 σελίδες. Δηλαδή δεν είναι ότι θα πρέπει να κάνεις. Περίπου 4 είναι, ναι. Επομένως, στείλτε μου κάτι για να μπορώ να σας βοηθήσω και να σας κατευθύνω λίγο. Σε οποιαδήποτε γλώσσα, δεν χρειάζεται να το γράψετε στα ελληνικά, μην χάσετε χρόνο να διατυπώσετε κάτι στα ελληνικά, μπορεί να είναι στα αγγλικά, μπορεί να είναι στα σουηδικά. Και τόσο ώστε να αρχίσετε σιγά σιγά λίγο να το προχωράτε, για να έχουμε κάτι επί της ουσίας να συζητήσουμε σε 2 εβδομάδες. Μπορούμε να χρησιμοποιούμε τα συνδικά. Γιατί να συμφωνείτε? Ναι, απλά εγώ δεν θα μπορώ να σας γράψω, να σας κάνω πολύ σχόλιο στα σουηδικά και θα το κάνω είτε στα αγγλικά είτε στα ελληνικά. Αλλά ναι. Θα δούμε καλύτερα με τα ελληνικά. Όχι απαραίτητα, όχι απαραίτητα. Ο στόχος εδώ πέρα είναι να ασχοληθείτε με ένα θέμα νεοελληνικής γλωσσολογίας. Δεν είναι και το θέμα είναι να διαβάσετε για κάποιο θέμα και να συζητήσετε, να το περιγράψετε και να συζητήσετε. Το τι θεωρίες υπάρχουν, τι ιδέες υπάρχουν, τι παραδείγματα υπάρχουν. Επομένως το θέμα σε αυτό δεν είναι απλά να βελτιώσετε τα ελληνικά σας, τη γραπτή παραγωγή ελληνικών. Το θέμα είναι να βελτιώσετε τη γνώση σας σε κάποιο θέμα συγκεκριμένο που σας ενδιαφέρει. Μπορεί να είναι η γλώσσα των γυναικών στην Ελλάδα, μπορεί να είναι το παραγωγικό επίθυμα αστής, τραγουδιστής, βιολιστής κτλ. Είναι οτιδήποτε, μπορεί να είναι η σειρά των όρων ή κάποια ρήματα, τα ρήματα που εκφράζουν πάθηση στα νέα ελληνικά. Επομένως δεν είναι αυτό που με ενδιαφέρει δεν είναι να δω ότι γράφεται σωστά τώρα στα ελληνικά. Οποιαδήποτε γλώσσα σας είναι εύκολη, γιατί δεν έχετε πάρα πολύ χρόνο και θα πρέπει να κάνετε αρκετό διάβασμα και μετά αυτό το διάβασμα να το κάνετε κείμενο. Ναι, Κάρη. Ναι, μια ερώτηση. Αν μπορούμε να συνδυάσουμε, για παράδειγμα, αν με ενδιαφέρει το κλάδος της μορφολογίας και τώρα βλέπω ότι με ενδιαφέρει πάρα πολύ το κλάδος της σημασιολογίας, της πραγματολογίας, μπορούμε να συνδυάσουμε, να πάρουμε λίγο από αυτό και μέσα σε αυτό το αντικείμενο που θέλουμε να εξετάσουμε να... Σίγουρα. Ναι. Και το είχαμε πει, Είναι μέρος της... είχαμε πει από την αρχή ότι τα πάντα, όλα τα πεδία είναι αλληλένδετα μεταξύ τους. Πολύ ωραία. Επομένως, δεν υπάρχει ξεκάθαρη μόνο μορφολογία χωρίς σημασία. Η σημασία και η μορφή είναι συνδυασμένη. Ναι, όλα είναι... Ναι.
Θα σκεφτώ λίγο και θα προσπαθήσω νομίζω αύριο βράδυ κάτι να στείλω. Ωραία. Οπότε αν έχεις κάτι στο μυαλό σου πολύ ωραίο, ο Τόμας έχει κάτι στο μυαλό του. Καλέ, σκέψου λίγο αυτό που μου έστειλες και προσπάθησε λίγο να το κάνεις λίγο πιο συγκεκριμένο. Δηλαδή λίγο περισσότερα λόγια για το τι ακριβώς θέλεις να κάνεις. Φαντάζομαι ή το ένα ή το άλλο, απλά σκέψου λίγο και βάλε και περιέγραψέ το μου λίγο περισσότερο, πώς το έχεις στο μυαλό σου. Αλέξανδρε, έχεις κάποια ιδέα? Είχες κάνει για τις διαλέκτους, για την ποντιακή την προηγούμενη φορά. Σκέφτεσαι κάτι σχετικό ή στο προηγούμενο μάθημα ή δεν ξέρεις ακόμα? Δεν ξέρω ακόμα, αυτό το σκέφτομαι τώρα. Ωραία. Λοιπόν, οπότε, καλέ, αυτό που λέω δεν είναι ότι είναι κάτι λάθος ή κάτι το οποίο δεν μπορεί να γίνει από αυτά που μου έστειλες. Απλά θέλω λίγο περισσότερη πληροφορία για να καταλάβω τι έχεις στο μυαλό σου. Ωραία. What you sent me was not wrong or something, but I realized that there are two different topics. So I need some more information in any language. Doesn't have to be Greek. In any language, just more information on what you have in mind. So how do you plan to approach this topic? What do you want to really study? Yeah? Και την επόμενη φορά θα σας ανεβάσω όλες τις διαφάνειες. Έχετε πολύ διάβασμα για αυτό το κομμάτι του μαθήματος. Θα σας ανεβάσω τις διαφάνειες. Δυστυχώς δεν προλάβαμε, θέλαμε άλλο ένα 2ωρο γι' αυτό. Την επόμενη φορά θα μιλήσουμε για θέματα γλωσσικής ποικιλότητας, language variation. Είτε αυτά έχει να κάνει με regional dialects, διαλέκτους, είτε αυτό έχει να κάνει με social dialects, κοινωνιοφροσιολογία. Και θα μου πείτε ότι αν έχετε κάποια απορία, αν έχετε κάποια ερώτηση, αν έχετε κάτι, με ενημερώνετε. Επομένως,